Έχω βαθιά εμπιστοσύνη. Έχω βαθιά εμπιστοσύνη στη δύναμη του Έλληνα. Έχω βαθιά εμπιστοσύνη στο ταλέντο και την αξιοσύνη του, στην πανάρχια επιχειρηματική του ικανότητα, στην αγάπη του για την πατρίδα. Ωραία. Πιο χαρούμενο όλο αυτό. Πιο αισιόδοξο. Με χαμογελάκι. Δεν το έκανα. Όχι, αυτό έγινε πολύ καλύτερα. Πάμε. Είναι αυτό το λίγο πιο ερωτικό που κάνετε. Ναι. Τέτοια ώρα είναι το ωραιότερο σεξ. Και πάμε. Έχω βαθιά εμπιστοσύνη στη δύναμη του Έλληνα. Έχω βαθιά εμπιστοσύνη στο ταλέντο και την αξιοσύνη του, στην πανάρχια επιχειρηματική του ικανότητα, στην αγάπη του για την πατρίδα. Δώστε μου τη δύναμη ενός έθνους για να δείξουμε σε όλο τον κόσμο τι θα πει Ελλάδα, τι θα πει αξιοπρέπεια, τι θα πει δύναμη ψυχής και τι ακριβώς εννοούσε ο Ελίτης όταν έγραφε για τον ελληνικό λαό.